Παρουσιάζουμε την προηγμένη σειρά συστημάτων φιλτραρίσματος της Sanyo Aquafresh, σχεδιασμένη για ανώτερη καθαρότητα και αξιοπιστία νερού. Ας ξεκινήσουμε με το πακέτο εγκατάστασης Sanyo Aquafresh, το οποίο περιλαμβάνει σωλήνα 5 μέτρων 6 mm, υποχρεωτικό μειωτή πίεσης για βέλτιστη απόδοση, ενσωματωμένο φίλτρο 12 μηνών και μεταλλικό μετατροπέα με έξοδο 6 μέτρου για ασφαλή σύνδεση. Τώρα έχουμε το σύστημα 3 σταδίων αντί του ενσωματωμένου φίλτρου, με 3 στάδια φιλτραρίσματος. Το πρώτο στάδιο είναι το φίλτρο πολυπροπυλενίου, που βοηθά στη μείωση των μετάλλων που παραμένουν στο νερό. Το δεύτερο στάδιο χρησιμοποιεί υλικό άνθρακα για την αφαίρεση χημικών και ρήπων. Το τρίτο στάδιο περιλαμβάνει άνθρακα για την αφαίρεση χημικών και 60 γραμμάρια πολυφωσφορικού για τη μείωση της σκουριάς. Το σύστημα 2 σταδίων φιλτράρει τα βαριά υλικά και αφαιρεί χημικά και σκουριά με άνθρακα και πολυφωσφορικό. Το πακέτο εγκατάστασης είναι συμβατό με όλους τους τύπους ψυκτών νερού, απαιτώντας τον μεταλλικό μετατροπέα για να επιτευχθεί έξοδος 6 χιλιοστόμετρα για το σωλήνα. Σημειώστε το βέλος στο μειωτήρα, που δείχνει τη σωστή κατεύθυνση ροής. Πρέπει να εγκατασταθεί πριν τον ψύκτη νερού. Επιπλέον, το βέλος στο φίλτρο είναι σημαντικό. Βεβαιωθείτε ότι είναι σωστά ευθυγραμμισμένο πριν την εγκατάσταση. Είναι πάντα χαρά μας να σας εξυπηρετούμε.